Πολύ γρήγορα κάνει, έτσι κάνει. Κατά λάθος το κάνω έτσι. Πολύ γρήγορα κάνει. Παρακαλώ να περάσουμε στην αίθουσα, η εκδήλωση σε 2 λεπτά θα αρχίσει. Είναι πολύ μακρύ. Αφορά την πιστοποίηση της ελληνικής γλώσσας, γνώσης ελληνικής γλώσσας, ιστορίας και στοιχείων του ελληνικού πολιτισμού για τους υπηκόους τρίτων χωρών, οι οποίοι θέλουν να αποκτήσουν το καθεστώς του επιμακρών διαμένοντος στη χώρα μας. Το σύστημα αυτό πιστοποίησης πραγματοποιήθηκε φέτος πρώτη φορά και έγιναν οι εξετάσεις, η αξιολόγηση δηλαδή, η οποία είχε θεαματικά αποτελέσματα. Καταρχάς, από τη θέση του Προέδρου της Οργανωτικής Επιτροπής, να σας συγχαρώ για την επιτυχία σας. Η δεύτερη φορά, για όσους τυχόν απέτυχαν την πρώτη φορά, θα γίνει στο τέλος Μαρτίου, θα γίνεται 2 φορές το χρόνο. Τέλος Μαρτίου θα γίνει η δεύτερη φορά και μετά τον Οκτώβριο. Πάντοτε δηλαδή, κάθε χρόνο. Στην εκδήλωσή μας, λόγω προγραμματισμένων υποχρεώσεων, δεν μπορούν να παραστούν και μας έστειλαν χαιρετισμό ο κύριος Χρήστος Ζώης, Υφυπουργός Εσωτερικών, και ο κύριος Σπύρος Ταλιαδούρος, Υφυπουργός Παιδείας. Καλώ τώρα την κυρία Αλεξία Εύερτ, Αντιδήμαρχο Αθηναίων, η οποία είναι υπεύθυνη για τα θέματα μεταναστευτικής πολιτικής, να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα.
ήμουν εδώ 20 λεπτά πριν την πρόσκληση, αλλά καθόμουν μέσα και δεν κατάλαβα ότι έχετε ξεκινήσει. Ωραία, ευχαριστώ. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζετε ότι είμαι αντιδήμαρχος του Δήμου Αθηναίων και ανάμεσα στις άλλες αρμοδιότητές μου είμαι υπεύθυνη για τη διεύθυνση αλλοδαπών του Δήμου και για το νεοσυσταθέν διαπολιτισμικό κέντρο που ιδρύσαμε στις αρχές του 2008. Θέλω να σου πω ότι είχαμε πραγματικά μεγάλη χαρά εδώ πέρα, γιατί μ' αρέσει να βλέπω ανθρώπους να προσπαθούν, ανθρώπους που διψούν για μάθηση, ανθρώπους με ανοιχτό ορίζοντα, ανθρώπους που πετυχαίνουν τους στόχους τους. Δεν θέλω να σας κουράσω. Κάθλιν Μέρη Αράπογλου. Έγινε εκεί κάτω εσύ. Karen Solomon. Κατέβα κάτω μέσα. Όχι, καλή θα προλάβω. Ειρήνα Σίζοβα. Δεν είναι δικά μέσα στο μεγάλο. Ειρήνα Ολινιέκ. Ειρήνα Τσιλαβέρη. Ειρήνα Μελάη. Μελάη, μπράβο, πρώτη. Ίνα Ταλαγκάιεβα. Ιμράν Ασίφ Μαχμάτ. Ηλίρ Σουλάτ. Ηλιοδόρ Κορνέσκου. Να σας πω, όσους γνωρίζετε, δεν τα πάρετε απόψε από εδώ. Έλτον Τσοπάνη. Καθημερινά από τα κέντρα εκπαίδευσης ενηλίκων όπου είχατε υποβάλει την αίτησή σας. Ο αύριο δηλαδή αυτά τα υπόλοιπα θα φταρούν στα κέντρα εκπαίδευσης ενηλίκων. Όπου μπορείτε να τα πάρουμε από εκεί. Ελιασνά Αχμέτ. Έλενα Ραζάβη. Διάννα Γιουκόλ. Φαίνεται αυτή και πάνω. Μαντίπ Κουμά. Μίλα Νικολάεβα.